Πάτε μπροστά, προηγούμενα καταλαβαίνεις. Είναι κανονισμό να μην μαρκάρουν την πρώτη φάση. Γιώργο, ποιος είσαι ο Νεϊμάρ? Ωραία, εσύ θα σου Νεϊμάρ. Χρήστο, είναι Νεϊμάρ. Εσύ είναι αυτός. Λοιπόν. Εγώ είμαι ο Ρονάλντο. Έλα Σάρι, έλα. Δεξιά ο Μιχάλης, έτσι Μιχάλης, έτσι Μιχάλη. Αριστερό ο Παναγιώτης, έτσι Παναγιώτη, πάρα πολύ καλό. Μπράβο Παναγιώτη. Γρήγορα Παναγιώτη. Όπου και θέλει δουλειά σου. Να πάμε εκεί που είμαστε. Αριστερά εσύ, δεξιά ο Γιώργος. Θα πάω. Στο κέντρο θα πάει ο Γιώργος και στην επίθεση ο Ηλίας. Τέλειο, άλλαξε λίγο με το Σταύρο. Φτιάξτε γύρω, φτιάξτε πάστα. Πίσω παιδιά, Ηλία πίσω. Πίσω Ηλία γρήγορα. Παναγιώτη, ξέρεις τι έχουμε σε μερικές μέρες? Ξέρεις τι έχουμε σε μερικές μέρες? Είσαι και ο πρώτος που λες. Και τι είναι το Πάσχα? Πολύ ωραία. Και δεν μου λες, πέρασε καλά σήμερα? Ναι. Μπράβο.